Μαζί μας έχουμε τον Γιώργο Κίρτσο, ευρωβουλευτή και υποψήφιο ευρωβουλευτή στις επόμενες εκλογές. Καλημέρα. Δημοσιογραφικές συστάσεις δεν χρειάζονται για εσάς. Μια φορά δημοσιογράφος, πάντα δημοσιογράφος. Μία ευχή για την τοπική. Νομίζω μια ματιά που έριξε και είμαι και κάτοικος Παγκρατίου, άσχετα να πηγαίνω πέρα εδώ στις Βρυξέλλες. Βλέπω μια μαζικότητα, μια αγωνιστικότητα και μια πολύ καλή διάθεση. Επομένως, εύχομαι ευτυχισμένο και αγωνιστικό το 2019. Έχουμε ωραίους αγώνες, οικονομικούς, κοινωνικούς, πολιτικούς, ευρωεκλογικούς, αυτοδιοικητικούς και φυσικά τη μητέρα όλων των μαχών, τις βουλευτικές εκλογές. Νομίζω, αν κρίνω από την εικόνα της τοπικής, ότι η Νέα Δημοκρατία αναπτύσσει μια πάρα πολύ καλή δυναμική. Εύχομαι σε όλους τα καλύτερα. Σήμερα έχουμε και το μεγάλο συλλαλητήριο για το θέμα της ονομασίας των Σκοπίων και για τη Συμφωνία των Πρεσπών. Νομίζω πρέπει να πάμε όλοι για να πούμε όχι, όχι σε μια συμφωνία η οποία είναι σε βάρος των εθνικών μας συμφερόντων, όχι στην επιμονή με την οποία η κυβέρνηση Τσίπρα παρακάμπτει τη θέληση του ελληνικού λαού, η πλειοψηφία του οποίου είναι κατά της συμφωνίας, και όχι σε αυτά τα παρεδώσια της εξουσίας που έχουν στόχο να παρατείνουν το βίο της κυβέρνησης. Επομένως, ένα εθνικά υπερήφανο όχι, πολυδιάστατο θα έλεγα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία. Μαζί μας έχουμε τον Θεόδωρο Φορτσάκη, βουλευτή επικρατείας και υποψήφιος στις επόμενες εκλογές στην Αλφα Αθηνών. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Σήμερα είναι μια σημαντική μέρα γιατί, όπως το ξέρουμε όλοι, ετοιμάζεται ένα μεγάλο συλλαλητήριο το οποίο θα διαδηλώσει την πίστη στην ελληνικότητα της Μακεδονίας, αλλά και κάτι ευρύτερο που είναι ότι πλέον η χώρα θέλει να προχωρήσει ένα βήμα παραπέρα, να ανοίξει ένα καινούριο δρόμο και να βρει επιτέλους τη θέση που της αξίζει. Χρειάζεται μια αλλαγή και η Νέα Δημοκρατία αυτή την αλλαγή την επαγγέλλεται. Έχει ένα πρόγραμμα συνεκτικό, σταθερό, ρεαλιστικό και νομίζω ότι αν προτιμήσουμε τις λύσεις που η Νέα Δημοκρατία προτείνει, η Ελλάδα θα μπορέσει να ξαναπάρει μπρος. Και μία ευχή για την τοπική που σήμερα κόβει την πίτα της. Εδώ είμαστε στην τοπική του Παγκρατίου με μεγάλη αγάπη για τοπική, είναι από τις πιο δραστήριες και ευχόμαστε καταρχήν σε όλους τους φίλους μας καλή υγεία που είναι το πρώτο και επιτυχία στις δράσεις τους. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ εγώ. Μαζί μας είναι ο Παναγιώτης Ευθυβουλίδης, πρόεδρος της τοπικής οργάνωσης της Νέας Δημοκρατίας του δεύτερου διαμερίσματος του Δήμου Αθηναίων. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Σήμερα η τοπική κόβει την πίτα της. Ήδη βλέπουμε ότι έχουν έρθει πολλοί φίλοι της τοπικής και πολλά μέλη. Σήμερα είναι μια ημέρα όπου επιλέξαμε να κόψουμε τη βασιλόπιτα. Είναι μέρα γιορτής, είναι μέρα χαράς, είναι μέρα νίκης. Ακολουθεί το μεγάλο συλλαλητήριο που όλοι θα φωνάξουμε για τη Μακεδονία μας. Είναι χρονιά η οποία με όλες μας τις δυνάμεις θα προσπαθήσουμε να φέρουμε 4 μεγάλες νίκες στη Νέα Δημοκρατία, τις δημοτικές, τις περιφερειακές, τις ευρωεκλογές και πάνω απ' όλα τις εθνικές εκλογές με πρωθυπουργό, ίσως τον καλύτερο πρωθυπουργό που θα έχει η Ελλάδα, τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία στην κοπή σήμερα και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ.